Ταραραν, ταραραν. Μας πεις και μπελατσάου. Ναι, το Casa de Papel περιμένουμε για μάθημα τον μπελατσάου. Θα με σκότωνες που βαράω την κλακέτα. Πολύ εύκολα. Και μετά θα τεμάχιζες το πτώμα μου σε 11 κομμάτια. Όχι. Θα βαριώσουν. Μια δεν και έξω από τον πέμπτο. Δεν θα μπορούσα να το κάνω αυτό. Τρέβεσαι στο μισό να το φάει. Άκου τώρα. Την οδεία. Παιδί τρώει το παιδί πατέρα. Έφαγε το γονιό του. Όπως έχετε καταλάβει, έχουμε επιστρέψει με τη στήλη που κράτησε πραγματικά λιγότερο και από γάμο του Απόστολου Γκλέτσου, μόνο ένα επεισόδιο, αλλά ήρθε γιατί τη ζητήσατε. Το έγκλημα και τιμωρία. Season 2, επεισόδιο 1. Inception, ένα έχει παίξει, ένα ξαναπαίζει. Εκεί. Και του χρόνου 3 επεισόδια 1. Είναι μια κατηραμένη στήλη, είναι σαν τον Όφι. Είναι μια κατηραμένη στήλη. Όφι του Όφι τον Όφι. Το λέω καλά. Αχ, δεν είμαι σίγουρη. Γράφτε από κάτω στα σχόλια, πώς κλείνεται το φίδι. Κανα τάφε μου, ξέρετε να πείτε. Άμα πάτε να δώσετε για πολιτήριο ηλικίου. Δεν είμαστε καλά. Το παιδί το έχει χάσει τελείως. Το έχω χαμένο. Λοιπόν. Το απολωλός. Παιδιά, πώς να κάνουμε τη στήλη ομιλείται ελληνικά. Ήθελα να πω για αυτή τη στήλη ότι πραγματικά είναι πολύ καταραμένη γιατί είναι η στήλη στην οποία πίστεψα περισσότερο από όλες. Και πήρε μια πίκρα. Πήρε μια πίκρα αυτή η στήλη. Όχι, πίζουμε... εσύ πήρες. Πήρε μια πίκρα η αυτή Σιλένα. Η Σιλένα. Ελπίζω η δεύτερη σεζόν να της φερθεί καλύτερα. Είναι μια ιστορία, πραγματικά, την έχουμε συζητήσει πολλές εφορές. Ναι, ναι, ναι. Γιατί οι άνθρωποι ορισμένοι ξεφεύγουν λίγο τα όρια του νόμου. Και ξαφνικά σήμερα είσαι, αύριο δεν είσαι. Σε λίγο θα μας πεις και το intro του κόκκινου κύκλου και της δέκατης εντολής. Ήταν το ύφος ίδιο. Είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν μπλέκουμε, γιατί σήμερα φλερτάρουμε μαζί τους, αύριο. Και δεν είναι ο Νίνο Πούτσο. Είναι άνθρωποι σαν όλους τους άλλους. Δεν μου αρέσει η τοποθέτησή σου. Γιατί? Ανθρωπολογικά μιλάω. Τρομάζει το κοινό. Άμα έχετε φάει τα σκατά που έχω φάει και εγώ με τη Σιλένα στα προσωπικά μας, δεν φοβάστε να συναντήσετε τον Παναγιώτη Φραντζή. Και όχι, φοβάστε όχι. Πιο πρακτικά πράγματα. Μη σας τη φέρει από εκεί και έχει και δεύτερη γκόμενα. Καταλάβατε. Αυτό, μη φοβού. Αυτό που θέλω να πω εγώ. Και αυτή η ιστορία είναι ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα του πού μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος όταν τον υπερνικά η ζήλια. Και... δεν νομίζω ότι ήταν λόγω ζήλια, Βασιλένα μου. Εντάξει, πολύ, πολύ δικαιολογία αυτό μου ακούγεται στα αυτιά μου. Δεν είναι δικαιολογία. Ας ξεκινήσουμε να σας πούμε την ιστορία και μετά θα σας πούμε και τη γνώμη μας. Όλα ξεκίνησαν όταν δύο άνθρωποι ερωτεύτηκαν. Περίπου. Ο Παναγιώτης Φραντζής ετών 27 και η Ζωή Γαρμανή ετών 18 είχαν κάποιο είδους φλερ, καθώς αυτή το μαθήτρια. Εκείνη ήταν λίγο μεγαλύτερος. Την πολιορκούσε με κάποιο τρόπο στενό, θα λέγαμε, γιατί την ακολουθούσε μέχρι και τις διακοπές με τους γονείς της. Κόλλησε κι αυτή, μικρή κοπέλα, τον έβλεπε λίγο πιο πεπειραμένο θα πω, πιο περπατημένο θα πω και ενέδωσε σε κάποιο είδους σχέση. Εν τω μεταξύ, ενώ ήταν αυτή σε σχέση, η Ζωή του έλεγε ότι δεν θέλει να προχωρήσουν στο να κάνουν έρωτα. Γιατί μικρή κοπέλα ήντουνε. Ήθελε να περιμένει να παντρευτεί για να το κάνει αυτό. Και έτσι, ο Παναγιώτης τη χωρίζει, αραβωνιάζεται μια άλλη κοπέλα. Τι πιο απλό. Η Ζωή το βλέπει αυτό, γίνεται λίγο έξαλλη, ζηλεύει. Και με το δίκιο της. Και με το δίκιο της. Φαντάσου να στοίχει. Όμως το σχέδιο του Παναγιώτη πετυχαίνει. Να πας σε κάνα δρόμο εδώ πιο κάτω και να δεις μπαλκόνι στολισμένο. Του το καίει στο μπαλκόνι. Όμως το σχέδιο του Παναγιώτη πετυχαίνει. Η Ζωή ζηλεύει και του ζητάει να χωρίσει από την αραβωνιαστικιά του και να την παντρευτεί. Πολύ θέλει και ερωτευμένος άνθρωπος. Το κάνει γιατί τέτοιος ήτανε. Είναι. Ζει ακόμα και χωρίζει και τι πιο απλό πάει και λέει παιδιά εγώ τη Ζωή την θέλω να την επαντρευτώ και ο πατέρας της Ζωής που είχε τις διαφωνίες του άνθρωπος να αποπίθεται, να πω εξαναγκάζεται και αυτός έτσι λίγο να δεχτεί αυτό το γάμο. Πατέρας είναι και αυτός τι να κάνει, πατέρας αυτόν είναι. Θέλει κόρη μου αυτόν θα πάρει. Και παντρεύτηκαν το Δεκέμβριο του 1986, δηλαδή μέσα σε ένα χρόνο γινήκανε όλα. Αλλά τα πράγματα φαινόντουσαν από το πρώτο τρίμηνο που τα είχαν και είχαν χωρίσει ότι υπήρχαν πάρα πολλές εντάσεις ανάμεσα στο ζευγάρι. Ο Παναγιώτης Φραντζής λοιπόν ισχυριζόταν ότι η Ζωή ήθελε να συγκεντρώνει τα βλέμματα των αντρών, ήθελε λίγο έτσι να προκαλεί τα βλέμματα και τις εντυπώσεις χωρίς να προχωράει σε κάποια πράξη. Καταλαβαίνετε. Και έχασα τα λόγια μου. Αυτό προκαλούσε τριβές στη σχέση τους γιατί και αυτό την ζήλευε και είχαν μια παθιασμένη σχέση, πολύ έντονη. Είχαν μια θυελώδη σχέση με πολύ έντονους καυγάδες και μετά πολύ έντονα ξεσπάσματα. Οπότε λοιπόν έχοντας παντρευτεί, αλλά
συνεχίζοντας αυτή την περίεργη σχέση με τις πάρα πολλές εντάσεις, κάποια στιγμή έφτασαν στην τελευταία μεγάλη και μοιραία ένταση. Σύμφωνα με μαρτυρίες, η ζωή είχε μεγάλο πρόβλημα με τον Παναγιώτη, καθώς εκείνη ήθελε να βγαίνει έξω, να βγαίνει με τις φίλες της, να διασκεδάζει και του έλεγε ότι είμαστε νέοι και πρέπει να κάνουμε πράγματα, ενώ αυτός προτιμούσε να κάθεται στο σπίτι και αυτό δημιουργούσε τριβές. Και... εγώ είμαι η ζωή και είσαι ο Παναγιώτης. Πρόσεχε. Και έτσι το βράδυ της 24ης Ιουνίου του 1987, αφού έχουν βγει έξω, γυρνάνε στο σπίτι επειδή ο Παναγιώτης το ήθελε. Με τους αντίστοιχους καυγάδες. Ο Παναγιώτης πάει να παρκάρει, η ζωή ανεβαίνει πάνω στο σπίτι. Ο Παναγιώτης της χτυπάει το κουδούνι, αυτή δεν του ανοίγει και δεν του μιλάει. Αυτό συνεχίζεται για κάποια ώρα. Αποφασίζει ο Παναγιώτης να πάει στο περίπτερο και να πάρει τηλέφωνο. Αυτή δεν του απαντάει το τηλέφωνο. Ξαναπηγαίνει κατά το σπίτι, ξαναχτυπάει τα κουδούνια και μετά πολλά-πολλά η ζωή πείθεται και του ανοίγει και ανεβαίνει πάνω και ξεκινάει ο καυγάς. Γενικά αυτός ο καυγάς δεν κρατάει πάρα πολύ, δηλαδή τα βρίσκουν σχετικά σύντομα, πέφτουν στο κρεβάτι να κάνουν τα δικά τους. Σύντομα μαλώνουν ξανά και εκεί γίνεται το μοιραίο κύριο περιστατικό που δεν είναι άλλο από το θάνατο της ζωής. Ο Φραντζής υποστηρίζει ότι τσακώνονταν και την έσπρωξε και έπεσε στην άκρη του κρεβατιού και πήγε να δει αν είναι καλά και τη βρήκε χωρίς σφιγμό. Ουσιαστικά όμως στο σημείο αυτό αποδείχθηκε ότι ο Παναγιώτης έλεγε ψέματα, καθώς ο ιατροδικαστής ανακάλυψε ότι η ζωή είχε πεθάνει από απαγχωνισμό, ενώ υπήρχαν και ίχνη πάλης, που σημαίνει ότι σίγουρα δεν παραπάτησε, σίγουρα δεν χτύπησε κατά λάθος και σίγουρα όλη η ιστορία που ισχυριζόταν ο Φραντζής δεν έστεκε. Στη συνέχεια όμως βρέθηκε στην πολύ δύσκολη θέση του τι να κάνει το πτώμα της κοπέλας του. Αποφασίζει λοιπόν, αφού κάθεται μισή ώρα χωρίς να ξέρει τι να κάνει, ότι δεν μπορεί να πάει και να πει τι έγινε, γιατί κανείς δεν θα τον πιστέψει ότι ήταν ατύχημα, και λέει ότι πρέπει να ξεφορτωθώ τα στοιχεία και το πτώμα. Φτιάχνοντας μια υπόθεση στο γεγονός ότι αυτή τον εγκατέλειψε μετά από τον καυγά, και όπως πάρα πολλές άλλες περιπτώσεις, αυτή δεν ξαναγύρισε πίσω. Έτσι, σηκώνει το πτώμα της, πηγαίνει στο μπάνιο και αρχίζει να το τεμαχίζει. Το τεμαχίζει σε 11 κομμάτια και ταυτόχρονα φροντίζει να παραμορφώσει το πρόσωπό της, έτσι ώστε να μην αναγνωριστεί εάν βρεθεί. Αργότερα ο Φραντζής είπε ότι εκείνη την ώρα του ήταν πάρα πολύ δύσκολο, ότι έκλαιγε και ότι ταυτόχρονα σταματούσε σε τακτά χρονικά διαστήματα, γιατί η μυρωδιά και όλο το σκηνικό του φέρνανε εμετό. Αφού λοιπόν τεμαχίζει την κοπέλα του, τη βάζει σε κάποιες νάιλον σακούλες και μεταφέρει τα κομμάτια της σε διάφορους κάδους στην Αθήνα. Με το κεφάλι ξεχωριστά. Πίστευε ότι έχει κάνει το τέλειο έγκλημα, ότι έχει καλύψει αρκετά σωστά τα ίχνη του, όμως η πραγματικότητα θα τον διέψευδε την ίδια κιόλας μέρα, όπου βρέθηκαν από έναν συλλέκτη γραμματοσύμων που έψαχνε στα σκουπίδια κάποια κομμάτια του πτώματος της ζωής. Βρίσκοντας λοιπόν όλα τα κομμάτια εκτός από το κεφάλι, ειδοποίησε τις αρχές. Οι αρχές προχώρησαν στη διαδικασία του να ανασυνθέσουν ουσιαστικά τον άνθρωπο που είχαν βρει σε κομμάτια. Ήταν μια κοπέλα γνώστων στοιχείων, δεν είχαν καν το πρόσωπό της και ξεκίνησαν να ψάχνουν τρόπους έτσι ώστε να ανακαλύψουν ποιος είναι ο δράστης. Βρήκαν σε μία από τις σακούλες μία απόδειξη ενός κρεοπολίου. Πήγαν στο κρεοπολείο, πήραν από εκεί κάποια στοιχεία και κάπως πλησίαζαν στην ταυτότητα του δράστη, χωρίς να έχουν όμως σαφή εικόνα γι' αυτόν. Το έγκλημα όμως γίνεται γνωστό και έτσι ο Φραντζής πανικοβάλλεται, πηγαίνει στο δικηγόρο του, καταλαβαίνει ότι δεν έχει καμία άλλη επιλογή. Πάει να παραδοθεί. Πάει να παραδοθεί. Στη δίκη, ο Φραντζής ισχυριζόταν αυτά που εξ αρχής είχε υποστηρίξει, ότι δηλαδή τσακώθηκαν, αλλά δεν τη σκότωσε, απλά τη βρήκε χωρίς σφιγμό. Μετά ομολόγησε τον τεμαχισμό της, αλλά όχι τη δολοφονία της, και κάπου εκεί άρχισε να ξετυλίγεται λίγο το νήμα σχετικά με τις ακριβείς συνθήκες του θανάτου, γιατί μαζί με την ιατροδικαστική έκθεση η αλήθεια ήταν προφανής. Την είχε και σκοτώσει και τεμαχίσει. Περιέγραψε αναλυτικά όλη τη διαδικασία στο δικαστήριο μπροστά στους γονείς της ζωής, οι οποίοι άκουγαν πληροφορίες που δεν μπορεί ένας γονιός να διανοηθεί ότι θα έρθει ποτέ αντιμέτωπος με αυτές. Και το δικαστήριο αποφάσισε. Ο Φραντζής καταδικάστηκε σε ισόβια για τη δολοφονία της ζωής και για περίβριση νεκρού, με πλειοψηφία 5-2, 5 όπου υποστήριζαν ότι πρέπει να φάει ισόβια και 2 που υποστήριζαν τη θανατική ποινή. Έκτοτε, ο Φραντζής μεταφέρθηκε σε διάφορες φυλακές, στις οποίες είχε υποδειγματική συμπεριφορά. Πήρε και το πτυχίο του. Πήρε το πτυχίο του από την ΑΣΟΕ στην οποία σπούδαζε και μετά από κάποια χρόνια, το 2005, αφέθηκε ελεύθερο. Στις φυλακές εργαζόταν, που οι μέρες μετράνε διπλές, και ουσιαστικά με 2316 μέρες
Χριστέ μου, τη θυμάμαι. Και ουσιαστικά με 2316 μέρες εργασίας αφέθηκε ελεύθερος και επανεντάχθηκε κάπως στο κοινωνικό σύνολο. Για μένα, αυτό είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα το που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος ο οποίος από τη ζήλια παρανοεί και φτάνει σε ένα σημείο να μην αντιλαμβάνεται τι κάνει και να σκοτώσει τον άνθρωπο που αγαπάει. Χωρίς αυτό να είναι κάποιο ελαφρυντικό για την πράξη που συνέβη σε καμία περίπτωση. Βεβαίως. Θεωρώ ότι ένας άνθρωπος που ζηλεύει σε ένα μεγάλο εύρος δεν φτάνει σε αυτό το σημείο αν δεν επέλθει αυτό που είπες πριν, η παράνοια. Ναι, είναι ένα level πάνω από το ζηλεύω παθολογικά. Είμαι εκτός ορίων ανθρώπινης συμπεριφοράς ή λογικής συμπεριφοράς. Δεν ξέρω ιατρικά πώς εκφράζεται και τεκμηριώνεται. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο ίδιος ο Φρατζής ήταν παράφρον. Σημαίνει όμως ότι τη συγκεκριμένη στιγμή έχασε τον έλεγχο της λογικής. Πέρασε λίγο στην άλλη πλευρά. Πέρασε στην άλλη πλευρά και ξαναγύρισε. Είναι πολύ διαφορετικό το να σκοτώσεις έναν άνθρωπο που είναι απόλυτα κατακριτέο και τρομακτικό και δεν μπορούμε να το συλλάβουμε. Αλλά το να φτάσεις στο σημείο να τεμαχίσεις ένα πτώμα, από το να πετάξεις τα κομμάτια αυτού του ανθρώπου, από το να παραμορφώσεις το πρόσωπό του. Δηλαδή, νομίζω ότι ακόμα και στα πλαίσια, τα παρανοϊκά πλαίσια μιας δολοφονίας, ξεπέρασε ακόμα και αυτά τα πολύ τραβηγμένα όρια. Κάτι το οποίο ήταν πολύ ενδιαφέρον που διαβάσα στο βιβλίο του Σόμπολου είναι ότι επειδή ο Σόμπολος στις περιπτώσεις που περιγράφει ήταν αυτός παρόν, οπότε μας λέει ουσιαστικά πώς έμαθε εκείνος την ιστορία ως δημοσιογράφος. Σε κάποια φάση μιλούσε με τον Φρατζή και λέγανε ότι ήταν σχεδόν χειρουργικά αυτά που έκανε για τον τεμαχισμό της κοπέλας και πώς είχε την ψυχραιμία ενώ είχε συμβεί όλο αυτό, πώς το έκανε. Και λέει ότι το απάντησε πάρα πολύ ψύχρεμα ο Φρατζής, ότι είναι πάρα πολύ εύκολο. Πρέπει απλά να χτυπάς και να σπάς τις κλειδώσεις και μετά όλα είναι πάρα πολύ γρήγορα. Μπορείς να το δοκιμάσεις αν θες. Που αυτό έρχεται, συγγνώμη σε διακόπτω, έρχεται σε αντίθεση με κάτι άλλο που γράφει και το βιβλίο και το έχουν παρατηρήσει πολύ, ότι σε αυτά που έλεγε ο Φρατζής μιλούσε σε χρόνο ενεστώτα για τη ζωή. Λες δηλαδή, και αυτή ήταν ακόμα ζωντανή. Είναι τόσο αντιφατικό το γεγονός ότι με μια απίστευτη μανία και ηρεμία ταυτόχρονα την κομμάτιασε και ταυτόχρονα υποστήριζε ότι την αγαπά τόσο πολύ, την αγαπά, όχι την αγαπούσε, που ξέρεις, με ένα πολύ πρώτο άκουσμα αυτά τα δύο είναι λίγο έως πάρα πολύ αντικρουόμενα. Είναι σαν να μην αντιλαμβανόταν εκείνη τη στιγμή την πράξη που έχει κάνει ενώ ταυτόχρονα το ήξερε. Και αυτή η περίπτωση είναι από τις πιο ακραίες. Ναι. Γιατί έχει τύχει όντως και αδέρφια να σκοτωθούν μεταξύ τους και γονείς και παιδιά και αυτά τα πολύ έτσι ούτως ή άλλως controversial αντικείμενα δολοφονιών. Αλλά αυτή και μετά από πάρα πολλά χρόνια η περίπτωση της Άννη που την τεμάχισε ο μπαμπάς της και την έβρασε και γενικά κυριολεκτικά την εξαφάνισε, ούτε καν σε κομμάτια. Είναι από τις περιπτώσεις που και οι ιατροδικαστές που βρίσκουν ένα πτώμα σε 11 τεμάχια και οι δικαστές που πρέπει να δικάσουν έναν άνθρωπο που έχει εξαφανίσει το παιδί του κυριολεκτικά βρίσκονται σε τέτοια όχι δύσκολη κατάσταση, σε τέτοια πρωτόγνωρη εμπειρία. Δεν που... το χωράει ανθρώπινος νους το πώς μπορεί ένας άνθρωπος να κατακριουργήσει έτσι ένα ανθρώπινο σώμα. Μετά από κάποια τέτοια περιστατικά που έχουν συμβεί και με την πρόοδο της επιστήμης, υπάρχουν και πάρα πολλές φορές περιπτώσεις ανθρώπων που καταδικάζονται για δολοφονίες χωρίς να έχει βρεθεί το πτώμα, γιατί υπάρχουν και άλλοι τρόποι να τεκμηριωθεί ότι το παιδί αυτό δεν ζει και το έχουν σκοτώσει. Και τουλάχιστον κάπως αποδίδεται δικαιοσύνη και σε περιπτώσεις που όντως μπορεί να έχει γίνει ένα έγκλημα που πλησιάζει το τέλειο. Γι' αυτό που λες, οι πιθανότητες ήταν υπέρ του Φρατζή, διότι το 1987 όπου συνέβη το έγκλημα, το τεστ DNA και το DNA που μαζεύανε από εδώ και από εκεί ήταν μια σχεδόν άγνωστη λέξη. Οπότε γι' αυτό πήρε τόσο μεγάλο διάστημα να βρεθεί η ταυτότητα της κοπέλας. Η ζωή βρέθηκε την ίδια μέρα, δηλαδή με λίγες ώρες διαφορά μπορεί να μην είχε βρεθεί ποτέ. Ήταν τελείως συγκυριακά τυχερή μέσα σε όλο αυτό που συνέβη προκειμένου να αποδοθεί δικαιοσύνη. Ενώ τυχερή, μην παρεξηγηθώ. Και μπόρεσε και βγήκε μια άκρη, έστω και πολύ σύντομα βασικά. Ναι, γιατί ναι. Ουσιαστικά μέσα σε ένα χρόνο είχε τελειώσει η υπόθεση. Που αν σκεφτείς ότι ξεκίνησαν από το μηδέν, από κάποια κομμάτια ανθρώπου που έπρεπε να βρουν ποιος είναι και ποιος τον σκότωσε, λειτουργήσαν όλα πολύ βοηθητικά στην εξιχνίαση αυτού του πολύ δύσκολου περιστατικού. Αυτό ήταν το βίντεό μας, κάντε like σε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, μην ξεχάσετε να πατήσετε το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για όλα τα βίντεο που ανεβαίνουν σε αυτό το κανάλι που θα μπορούσε να είναι ένας μικρός Ηρακλής που αρώ. Το κανάλι το ίδιο, να είναι ένας Ηρακλής, καταλαβαίνετε λίγο, κάντε μια εικόνα. Κάτω στο κουτάκι πληροφοριών θα βρείτε όλα μας τα social media στα οποία μπορείτε να μας ακολουθήσετε και φυσικά μην ξεχάσετε να μας γράψετε στα σχόλια με ποια υπόθεση θα θέλατε να ασχοληθούμε ένα επόμενο επεισόδιο του Έγκλημα και τιμωρία. Του χρόνου δηλαδή. Έλα ρε Αλέξανδρε.